Και γεια σας gamers, Silver Hero εδώ και σήμερα θα παίξουμε Skyward στον Hypixel. Δεν κυνηγάμε εγώ, είναι επειδή είναι το πρώτο επεισόδιο, αλλά και αν συνεχίσουμε θα ήταν αρκετά καλό. Anyway, είναι... έλα. Ναι, είναι το πρώτο επεισόδιο και έχω και σχετικά λίγο καιρό να παίξω κανονικά MC. Αυτό να παίζω γενικά πάρα πολύ καλά. Το έχω λίγο με το κλικ, αλλά ξεχνιέμαι. Εντάξει, ναι, μπερδεύομαι λίγο εδώ πέρα τώρα το πως περπατάω και αυτά. Έχω νέο PC, οπότε καλύτερα κάνω Rex από ό,τι ήθελα να κάνω πριν με το noob εκεί wooden PC που είχα. Λίγο η κάρτα γραφικών μου τα χαλάει, αλλά θα πάρω σύντομα καινούρια, οπότε δεν με ενδιαφέρει και τόσο πολύ, αφού δεν έχω τόσο μεγάλο πρόβλημα. Όπα. Έλα. Yes. Πάμε γρήγορα λίγο πάνω, γιατί το κόβω να πεθαίνω. OMG. Είναι κάποιος εκεί κάτω. OMG. Έλα εδώ. Ωραία. Γιατί να το κάνω αυτό έτσι όπως το έκανα τουλάχιστον. Why. Anyway. Ωραία, ναι, και στην ουσία σε αυτό το βίντεο έχω να πω πράγματα τα οποία θα γίνουν στο κανάλι και γενικά. Ωραία, θα γίνει go to 1 vs 1. Oh nice. Δεν ξέρω γιατί μου βγαίνει αυτό, και μου βγαίνει και γενικά όταν παίζω και μόνος μου φάση, και δεν ξέρω, έχει φάση να το κάνω αυτό. Anyway, ναι, αυτό που θέλω να πω τώρα. Άτσε, ανεβαίνει κανείς εδώ. Το πέτυχα. Nice hacks. Oh nice. Ναι, τέλος πάντων, ναι, καταρχάς θα ασχοληθούμε με μισή. Join band. Okay. Ναι, θα ασχοληθώ με μισή στην ουσία. Εντάξει, είναι λογικό, απλά μου αρέσει πιο πολύ και θέλω να δείξω με κάποιον τρόπο την πλευρά μου από την πλευρά μου το Minecraft. Δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο λόγο. The watch dogs are out. Oh nice. Έλα, τι φας? Yes. Αμώ το σου και χαίρεσαι. Τέλος πάντων, για να μην τελειώσω έτσι απεσιόδοξα, στην ουσία θα παίζω survival games τώρα, αφού είναι η κυρία σειρά τα Skywars, θα κάνω Skywars σχετικά πιο πολύ. Εντάξει, θα δείτε μετά από λίγο καιρό να ανεβαίνουν πάρα πολύ τα survival games. Είναι το αγαπημένο μου παιχνίδι, απλά εντάξει, το κάνω, δεν είναι δικό μου, το έδωσε παιδί, τώρα πλέον είναι δικό μου. Αλλά ναι, είχε φάει ban στο Bad Lion και έκανα request να φάω ban. Μπορεί να αρχίσω λίγο με MC Gamer, δεν είναι κακός ο MC Gamer σχετικά, ή μπορεί να μπω και εγώ CubeCraft, επειδή έχω δει αρκετά άτομα να παίζουν CubeCraft. Τι κολόφαρδος, είσαι πολύ κολόφαρδος. Ouch. Κοίτα ποιος σου έρχεται. Oh nice. Έλα. Τι φας, τι έγινε τώρα? Εγώ απλά βάραγα παντού, everywhere. Oh nice. Double kill. Oh φίλε, drop FPS. No reason. So lag. Ωραία, σε είδα εσένα, μάν μου.
Nice. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Τέλος πάντων, ναι, αφού το κόβω εδώ πέρα, τώρα θα πεθαίνω εγώ συνέχεια. Ωραία, ξανά ήρθαν τα FPS μου. Ναι, και αφού θα παίζω survival games και όλα αυτά, εντάξει, θα παίζω και γενικά μάλλον και άλλα mini games και όλα αυτά. Θα κάνω βασικά έτσι για έναν SMP, δεν ξέρω καν αν θα μπω. Είναι και λίγο μικρό το channel, εντάξει, δεν περιμένω τόσο πολύ να ανέβω από τον SMP, απλά επειδή μου αρέσει να κάνω μια survival σειρά και όλα αυτά έτσι με παρέα και φάση. Γι' αυτό το λόγο κάνω την αίτηση. Οπότε ναι, ευχαριστώ. Θέλω να ευχαριστήσω, ωραία, τον Mr. Cupcake για τον banner που μου έκανε και επίσης και τον φίλε. Ναι, και τον ήσουν σίγουρος για αυτό που έκανες? Και τον GentFX, ο οποίος μου έκανε το... Ωραία. Μου έκανε το icon, το avatar. Όχι, δεν θα με κάνετε μόνο εσείς σκιές. Έτσι άγρια. Θα σας κάνω και εγώ. Παίξω και εγώ έτσι άσχημα τώρα. Παίξω πάρα πολύ άσχημα. Ναι, και θέλω να τον ευχαριστήσω. Δεν με πήρε καθόλου. Δεν είχα καμία επίπτωση. Ωραία. Nice. Αν τον πήρα κόμπο βασικά. Yes. Πέροχα. Ναι. Και πήραμε και καλύτερο sword. Οπότε hype. Ναι, και βασικά αυτά ήθελα να πω στην ουσία. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο που θέλω να προσθέσω. Και τι τώρα εσύ? Ότι τι δηλαδή. Θέλω απλά να πάρω τώρα ένα win έτσι τουλάχιστον για το hype. Μπαμ. Δεν το πέτυχα. Φίλε. Όχι. Έλα. Τέλος πάντων, ναι, ωραία, ναι, έχει γεμίσει όλο τον τόπο λάβα ο τύπος. Ωραία. Ο Μιτζή, έχει γεμίσει παντού λάβα. Όφιλε. Ναι, και όπως είπα θέλω να ευχαριστήσω και τον GentFX. Δεν πρόλαβα να τα ολοκληρώσω όλα αυτά. Τέλος πάντων, για την υπέροχη φωτογραφία που μου έφτιαξε. Είναι αρκετά ωραίο, θα το έχετε δει ήδη και να καταλάβετε ήδη. Τέλος πάντων, για ποιο πράγμα μιλάω? Ναι, Victory λοιπόν. Και αυτά ήταν στην ουσία για σήμερα. Αυτό εδώ είναι το skin μου. Δεν μπορείτε να το δείτε. Anyway, θα το δείτε εδώ. Και ναι, αυτό είναι το skin μου. Αυτά ήθελα να πω για σήμερα τουλάχιστον. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν ακούτε κάπως περίεργα τη φωνή μου, θα είναι επειδή θα έχω ρίξει λίγο edit λόγω του filmic μου.
Γι' αυτό το λόγο μαζεύω να αλλάξω mic. So, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάνε ένα like, γίνεσαι συνδρομητής, θα με βοηθούσε πάρα πολύ να συνεχίσω τη δουλειά μου. Δωράκι. Τατάν. Και ναι, αυτά για σήμερα. So, goodbye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.